Λένε πως στα Βαλκάνια είναι θερμή η ψύφος. Μα αν πας λίγο πιο βόρεια που επικρατεί το ψύχος, θα δεις πως τα φουσκώνουνε και εκεί τα ποσοστά, ώστε τα αποτελέσματα να βγαίνουν πιο σωστά. Κάπου λοιπόν πολύ μακριά πάνω από τη Σιβηρία είχαν λέει εκλογές κάτι άγρια θηρία. Οι αρκούδες μια παράταξη, οι φάλαινες μια άλλη, λύκοι, φώκες και τάρανδοι και ακόμα πολλοί άλλοι. Κι ήταν τα ζώα που ψήφιζαν 200 μετρημένα που πίστευαν στους αρχηγούς πολύ φανατισμένα. Οι λύκοι είχαν οπαδούς που ρίχναν δαγκωτό, γιατί μετά τους κέρναγαν συνήθως παγωτό. Μα ακούστηκε πως έγινε μια μηχανογραφία, γιατί οι λύκοι οι πονηροί που είναι άγρια θηρία πήγαν από βραδείς στα σκοτεινά τάχα για να κεράσουν όσους δεν θα τους ψήφιζαν και να τους καλοπιάσουν. Έτσι τους ρίξαν πονηρά μια σκόνη στα ποτά τους, κέρναγαν, ξανακέρναγαν και έκαναν στην υγειά τους. Την άλλη μέρα ψήφισαν μονάχα οι 100, γιατί οι άλλοι αρρώστησαν και έκαναν εμετό. 52 ήταν υπέρ στους 100 τους ψήφους και αμέσως το παγώσανε λόγω μεγάλου ψύχους. Ζήτω και ξανά έγινε μέγας άλλος. 52% εμείς και όχι άλλος λέγαν και ξαναλέγανε και γλέντια και φανφάρες. Μα ένας γέρος, τάραχτος, τους είπε «Σαχλαμάρες, είσαστε όλοι άσχετοι, ιδίως στα ποσοστά και με κομπίνες θέλετε να είσαστε μπροστά». Στους δύο ο ένας αποχή, είπαν οι ειδικοί. Ποιοι από αυτούς νικήσανε και ποιοι έχουν ιτηθεί. 200 είμαστε όλοι μας, μα οι 100 ψηφίσαν. Άρα 26%. Οι άλλοι τον μαυρίσαν. Οι αρκούδες πήραν 12, οι τάρανδοι 16, φάλαινες 14, οι φώκες πήραν 6, κανένας όμως δεν μιλά. Πονάει, καταλαβαίνω, γιατί όταν είμαι στα ψηλά δύσκολα κατεβαίνω. Δείχνετε τόσο άσχετη στα μαθηματικά που λες «Μέγαση Κύριε, δες ποιος μας κυβερνά». Και αν κάνεις την αφαίρεση, κι η πέτρα θα γελάσει. Τριπλάσιοι δεν τον θέλουνε και τον ελεγκουμάσει. Με αυτό λοιπόν το νούμερο, τα μάτια θα γουρλώσεις και έτσι την ψήφο σου ξανά ποτέ δεν θα του δώσεις. Όλα αυτά τα ποσοστά κόψτε τα στο μισό τους. Και αντίρρηση όσοι έχουνε στο μαθηματικό τους. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Κι αν όντως σας αρέσαν, το βίντεο τούτο για να βγει τα μάτια μου πονέσαν. Οπότε like και εγγραφή με κλικ. Και εσείς και οι φίλοι να γίνουν οι subscribers μας πολλοί, πάνω από 1000. Και τέλος να ευχηθώ χαρά πάντα μεγάλη να έχετε όσοι το είδατε και να το δείτε πάλι.